Σήμερα, θα σας ταξιδέψουμε στον υπέροχο κόσμο των Superfoods, όχι αυτών που βρίσκονται στο ράφι, αλλά αυτών που μπορείτε να καλλιεργήσετε μόνοι σας, στον κήπο ή ακόμα και στο μπαλκόνι σας. Θέλετε να μετατρέψετε τον χώρο σας σε μια όαση υγείας και γεύσης? Μείνετε μαζί μας. Στο φυτόριο μας έχουμε πάθος με φρούτα που κάνουν καλό. Υπάρχουν φυτά που τα αποκαλούν θαύματα της φύσης. Υπόσχονται περισσότερη φυσική ενέργεια, μεγαλύτερη ζωτικότητα, ευεξία, διατήρηση της νεανικότητας, βελτίωση της υγείας. Άλλωστε, πρόκειται για υπερτροφές, δηλαδή superfruits, φρούτα που περιέχουν πολύ περισσότερα θρεπτικά συστατικά σε σύγκριση με άλλες τροφές. Φανταστείτε να κόβετε φρέσκα, ζουμερά μύρτιλα κατευθείαν από το φυτό σας για το πρωινό σας σμούδι. Τα μύρτιλα, σαν μια φυσική και πλούσια πηγή αντιοξιδωτικών, δίκαια χαρακτηρίζονται ως πηγή της αιώνιας νιώτης. Τα ωφέλη τους στρέφονται σε αντιοξιδωτική δραστηριότητα, αντιγύρανση, πρόληψη καρκίνου, καρδιακή και εγκεφαλική λειτουργία, υγεία όρασης και ουροποιητικού συστήματος. Μήπως προτιμάτε τη μοναδική, ελαφρώς τυφή γεύση της αρώνιας, μιας πραγματικής βόμβας αντιοξιδωτικών? Η αρώνια λειτουργεί σαν ένα φυσικό φαρμακείο, καθαρίζει τον οργανισμό από τις τοξίνες και το οξιδωτικό στρες είναι διάσημη για την ικανότητά της να διατηρεί την αρτηριακή πίεση σε φυσιολογικά επίπεδα και να προστατεύει τις αρτηρίες από τη σκλήρυνση. Η αρώνια βοηθά στην ομαλοποίηση του μεταβολισμού των σακχάρων, γεγονός που την καθιστά εξαιρετική για άτομα με διαβήτη. Οι τανίνες που περιέχει ο καρπός της αρώνιας βοηθούν στην καλή λειτουργία του εντέρου και στην προστασία του στομάχου από έλκη. Σας προσφέρουμε μία παλέτα χρωμάτων και γεύσεων στο τραπέζι σας. Ανακαλύψτε την πλούσια γκάμα μας από μαύρα βατόμουρα και σμέουρα κόκκινα, κίτρινα, πορτοκαλί, μοβ. Είναι ιδανικά για μαρμελάδες, γλυκά ή απλώς για να τα απολαύσετε ως ένα υγιεινό σνακ. Τα σμέουρα και τα βατόμουρα συμπληρώνουν την οικογένεια των super berries, προσφέροντας το καθένα τις δικές του μοναδικές ευεργετικές ιδιότητες. Τα σμέουρα βοηθούν στη διαχείριση του βάρους, στη ρύθμιση σακχάρου και έχουν αντιφλεγμονώδης δράση. Ενώ τα μαύρα βατόμουρα χαρακτηρίζονται ως ασπίδα του εγκεφάλου, ενισχύοντας τη μάθηση και τη μνήμη. Στο φυτόριο μας θα βρείτε τα πιο δυνατά φυτά, έτοιμα να ευδοκιμήσουν στα χέρια σας. Η καλλιέργεια των δικών σας superfoods δεν είναι απλώς μια τάση, είναι ένας τρόπος ζωής. Είναι η ικανοποίηση να βλέπεις κάτι να μεγαλώνει, η χαρά της συγκομιδής και η βεβαιότητα ότι προσφέρεις τον εαυτό σου και την οικογένειά σου ότι πιο αγνό και θρεπτικό. Είμαστε εδώ για να σας βοηθήσουμε σε κάθε βήμα, με συμβουλές και τα πιο υγιή φυτά. Επισκεφτείτε την ιστοσελίδα και τις σελίδες μας στο Facebook, Instagram, για να δείτε ολόκληρη τη συλλογή των φυτών μας και να ξεκινήσετε σήμερα το δικό σας ταξίδι στον κόσμο της υγιεινής διατροφής. Είναι πιο εύκολο από ποτέ να έχετε τον προσωπικό σας παράδεισο superfoods. Το φυτόριο μας βρίσκεται στα Σέρβια Κοζάνης και στέλνουμε φυτά σε όλη την Ελλάδα και τα νησιά. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Μέχρι την επόμενη φορά, καλές καλλιέργειες!